μοιραστούν 40 ποδήλατα από τους χορηγούς της φετινής διοργάνωσης. Τη σημερινή εκδήλωση, πριν προχωρήσουμε και στην απονομή των επένων αλλά και στους χαιρετισμούς, τιμούν με την παρουσία τους ο Υφυπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, ο κύριος Μιχάλης Παπαδόπουλος, ο Γενικός Αστυνομικός Διευθυντής Δυτικής Μακεδονίας, υποστράτηγος Γιώργος Καραΐτσης, ο Αστυνομικός Διευθυντής Κοζάνης, Διευθυντής Αστυνομίας, ο κύριος Γιάννης Βακουφτσής. Να ξεκινήσω από τα σωματεία. Είναι το Σωματείο Σπάρτακος, ο πρόεδρος του Σωματείου Σπάρτακος, ο κύριος Γιώργος Αδαμίδης, ο κύριος Θανάσης Μάστρος, ο Γενικός Γραμματέας και ο κύριος Νίκος Παλάσκας, ο πρόεδρος του Σωματείου Ένωση, ο κύριος Κώστας Θεοχάρης, ο πρόεδρος του Εκθησιακού Κέντρου Δυτικής Μακεδονίας, ο κύριος Γιώργος Ευρενιάδης, ο Αρχιερατικός Επίτροπος Κοζάνης, ο πατήρ Δημήτριος Χαρισίου, ο πρώην πρόεδρος του Επιμελητηρίου Κοζάνης και πρώην δήμαρχος, ο κύριος Αποστολίδης, ο πρώην πρόεδρος του Επιμελητηρίου Κοζάνης, ο κύριος Χρήστος Σάβας, ο πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Κοζάνης, ο κύριος Άρης Κουρκούτας, ο πρόεδρος της ΑΝΚΟ, ο κύριος Κυριάκος Μιχαηλίδης, ο διευθυντής του ΑΕΣ Καρδιάς, ο κύριος Βασίλης Τσίγκας, τα στελέχη της αστυνομίας, ο κύριος Αδαμίδης, αστυνομικός υποδιευθυντής, ο δήμαρχος Σερβίων Βελβεντού, ο κύριος Θανάσης Κοσματόπουλος, ο πολιτευτής Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Στοφαλίδης, ο εντεταλμένος σύμβουλος, δεν χρησιμοποιώ εδώ τα χαρτιά μου, σας βλέπω όλους εκεί, εντεταλμένος σύμβουλος της Περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας, ο κύριος Ηλίας Κάτανας, ο πρόεδρος του Σωματείου Ξενοδόχων και αντιπρόεδρος του ΕΒΕ, ο κύριος Ιάκωβος Παντελίδης. Άλλους τώρα δεν βλέπω, για να μην ξεχάσουμε. Πριν ξεκινήσουμε την εκδήλωση, θα παρακαλούσα τον Υφυπουργό Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, τον κύριο Μιχάλη Παπαδόπουλο, να στείλει το δικό του μήνυμα στους μαθητές των δημοτικών σχολείων και τους γονείς που βρίσκονται σήμερα στην εκδήλωση. Μακάρι να ήμασταν μόνο εμείς στο σχολείο. Σεβαστέ πατέρα, στρατηγέ, εκπρόσωποι της αστυνομίας, της πυροσβεστικής, κυρίες και κύριοι, αγαπητά παιδιά, το πρώτο πράγμα το οποίο χρειάζεται να κάνουμε, ό,τι και αν οδηγούμε, είτε αυτοκίνητο, είτε μηχανή, είτε φορτηγό, είτε ακόμα και ποδήλατο, είναι να βάλουμε μυαλό. Και το λέω πρώτα για τον εαυτό μου και μετά για όλους τους υπόλοιπους. Διότι αν έχουμε μυαλό, θα έχουμε και κράτος. Θα είμαστε και προσεκτικοί, θα προσέχουμε και τον άλλον που έχετε δίπλα μας. Και το τονίζω, το λέω πρώτα για τον εαυτό μου και μετά για όλους τους άλλους. Δεν νομίζω ότι πάω να κάνω μάθημα. Πιστεύω ότι πρέπει να δώσουμε μεγάλα συγχαρητήρια στην Τροχία Κοζάνης και στην αστυνομική διεύθυνση για την πρωτοβουλία που παίρνει κάθε χρόνο. Μια πρωτοβουλία που είναι πάρα πολύ σημαντική γιατί σώζει ζωές. Στο Υπουργείο Μεταφορών εδώ και ένα χρόνο περίπου έχουμε ξεκινήσει μια προσπάθεια για την οδική ασφάλεια που με διάφορους τρόπους προσπαθούμε όχι να μάθουμε τους άλλους να οδηγούν, όλοι ξέρουν να οδηγούν, να μάθουμε το πώς συμπεριφερόμαστε πάνω στον δρόμο. Και νομίζω ότι αυτή η πρωτοβουλία της Τροχιάς είναι πάρα πολύ σημαντική. Όπως επίσης θα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους αυτούς τους χορηγούς που προσφέραν τα ποδήλατα αυτά και τα κάνει για τα παιδιά. Δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά πρέπει να φύγουμε με ένα μήνυμα. Την επόμενη χρονιά, που πρώτα ο Θεός θα κάνουμε πάλι την ίδια ή παρόμοια εκδήλωση, να έχουμε λιγότερα θύματα από οποιοδήποτε τροχαίο. Είτε είναι με ποδήλατο, είτε είναι με μηχανή, είτε είναι με αυτοκίνητο. Έτσι βελτιώνουμε την ποιότητα της ζωής μας και δίνουμε ποιότητα ζωής στα νέα παιδιά και στους νέους ανθρώπους που έρχονται. Συγχαρητήρια και πάλι και σας ευχαριστώ πολύ. Κύριε Υπουργέ, θα μοιράσουμε το ειδικό εδώ στους μαθητές που περιμένουν και μερικά μπλουζάκια. Να πούμε και κάτι για το έντυπο όμως. Εμείς αυτό που καταφέραμε και βγάλαμε είναι να βγάλουμε ένα προσεγμένο αλλά απλό τελείως έντυπο που λέγεται «Ο φίλος μου ποδηλατάκιας», που είναι μια πρωτοβουλία του Υπουργείου Μεταφορών που έχει να κάνει με το στρατηγικό σχεδιασμό της πολιτείας, του κράτους για την οδική ασφάλεια. Απευθύνεται στα παιδιά του Δημοτικού και δείχνει με πολύ απλούς τρόπους και με πολύ απλά ελληνικά το πώς πρέπει τα παιδιά από το νήπιο και το δημοτικό να αρχίσουν να μπαίνουν στη λογική, να είναι προσεκτικοί και να αποκτήσουν συνείδηση οδικής ασφάλειας. Θα μοιράσουμε λίγα φυλάδια και μερικά συντήσεις
στους μικρούς φίλους. Ελάτε από εδώ, κύριε Υπουργέ. Θα προσφέρετε μερικά. Επίσης, στην εκδήλωση τιμάμε την παρουσία τους και ο διοικητής της τροχέας Πτολεμαίδος, ο κύριος Κεφτές, ο αστυνομικός υποδιευθυντής, ο κύριος Θεοκάρης, και ο διοικητής του Τμήματος Ασφαλείας, ο κύριος Τρεβλόπουλος. Επίσης και ο Δημοτικός Σύμβουλος ΕΟΡΔΕΑΣ, ο κύριος Καραϊσκός. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Υπουργέ. Θα παρακαλούσαμε τον Γενικό Αστυνομικό Διευθυντή Δυτικής Μακεδονίας, τον υποστράτηγο, τον κύριο Γιώργο Καραΐτσι, να στείλει το δικό του μήνυμα στους μαθητές και τους γονείς που βρίσκονται σήμερα στην ετήσια εκδήλωση τροχέας. Καλησπέρα σε όλους σας. Ευαισθημότατε, κύριε Υπουργέ, κύριε Περιφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, αγαπητοί συνάδελφοι, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητά μας παιδιά. Όπως κάθε χρόνο και φέτος, η Τροχέα Κοζάνης διοργανώνει αυτή την ευχάριστη εκδήλωση που συνδυάζει τόσο την μεταφορά γνώσης και εμπειρίας, όσο και την διαδικασία διανομής κάποιων ποδηλάτων που μας τα χορηγούν ευγενικά οι χορηγοί μας. Η τροχονομική ασφάλεια, η τροχονομική αστυνόμευση είναι ένα κομμάτι που εντάσσεται στην στρατηγική του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη και Δημόσιας Τάξης και του Αρχηγείου του Σώματος, που έχει ως σκοπό ένα και μοναδικό: τη μείωση των τροχαίων ατυχημάτων. Βεβαίως, τον στρατηγικό σχεδιασμό για την υλοποίηση του προγράμματος οδικής ασφάλειας έχει το Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών, και έχουμε τη τιμή και τη χαρά σήμερα που είναι και ο κύριος Υπουργός εδώ ανάμεσά μας, το οποίο θέτει τους κανόνες της οδικής ασφάλειας και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη τους εφαρμόζει. Είμαστε άμεσοι συνεργάτες σε αυτό και η παρουσία του σήμερα μας δίνει ιδιαίτερη χαρά. Αν και οι παρόμοιες εκδηλώσεις γίνονται σε όλη την Ελλάδα, σε όλα τα τμήματα τροχέας, εν τούτης η εκδήλωση αυτή που γίνεται στην Κοζάνη είναι ιδιαίτερα ξεχωριστή. Και αυτό το κάνει ξεχωριστό τόσο ο διοικητής της υπηρεσίας, ο κ. Γιόγκαρης, όσο και όλο το προσωπικό της τροχέας που αγκαλιάζει αυτά τα 8 χρόνια αυτές τις εκδηλώσεις. Ευχαριστούμε θερμά όλους τους χορηγούς που χωρίς αυτούς θα ήταν αδύνατη η σημερινή εκδήλωση. Τους συνεργάτες εδώ από το Εκθεσιακό Κέντρο και από το ΕΔΕ που ευγενικά τόσα χρόνια διαχρονικά μας φιλοξενούν εδώ στον χώρο τους. Και όσον αφορά την επιτυχία της εκδήλωσης ή μη, αυτό ας το αφήσουμε το κρύβουν τα παιδιά. Παιδιά, σας αρέσει η σημερινή εκδήλωση? Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Καραΐτσι. Με την παρουσία του να στιμάει στην εκδήλωση ο Περιφερειάρχης της Δυτικής Μακεδονίας, ο κ. Σταύρος Καρυπίδης. Κύριε Καρυπίδη, για έναν σύντομο χαιρετισμό. Και να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ και τους συναδέλφους δημοσιογράφους που είναι εδώ σήμερα, εικονολήπτες, τεχνικούς που καλύπτουν την εκδήλωση και βρίσκονται πάντα στο πλευρό της τροχέας. Να μην τα ξεχνάμε αυτά, γιατί η συμβολή τους είναι μεγάλη. Καλησπέρα σε όλους. Θέλω να συγχαρώ για την πρωτοβουλία και να ζητήσω μια συγγνώμη από τα παιδιά. Γιατί εμείς οι μεγαλύτεροι δεν φροντίσαμε για την κυκλοφοριακή αγωγή και οι άνθρωποι που φέρουν την ευθύνη των υποδομών δεν έχουν κάνει ποδηλατόδρομους. Δεν θέλω να κουράσω γιατί τα παιδιά βιάζονται, το βλέπω στα μάτια τους. Συγχαρητήρια στην πρωτοβουλία. Και θα κλείσουμε τους χαιρετισμούς με το μήνυμα που θα στείλει στους μαθητές ο αστυνομικός υποδιευθυντής, διοικητής της Τροχέας Κοζάνης, ο κύριος Σπύρος Γιόγκαρης.